Αγαπητοί τηλεθεατές, χαίρετε. Σήμερα στην εκπομπή «Η ώρα των Πολυτέχνων» φέρνω στον Κατήφορο. Είναι καλεσμένοι δύο νέοι επιστήμονες, ο κύριος Δημήτρης Μαριόλης, ο οποίος είναι δικηγόρος Πειραιώς, και ο κύριος Γιάννης Μιχαλακάκος, εκπαιδευτικός. Και οι δύο είναι μανιάτες και μέλη της εταιρείας των Λακωνικών Σπουδών. Ασχολούνται πολύ με την μανιάτικη ιστορία και το θέμα της εκπομπής μας, που έχει και σχέση και με τους πολυτέχνους, είναι πώς αυτή η ανυπότακτη παραδοσιακή οικογένεια της μανιάτικης περιοχής ενσωματώθηκε στο ελληνικό κράτος. Θα θυμάστε βέβαια ότι ο Κολοκοτρώνης έλεγε ότι δύο ήταν τα άπαρτα κάστρα των Ελλήνων, η Μάνη και το Σούλι. Πριν μπούμε όμως στη συζήτησή μας με τους φίλους, ότι αυτή τη βδομάδα στις αρχές που μας πέρασε την προηγούμενη Τρίτη αναγράφτηκε στις εφημερίδες ένα γεγονός, αλλά η πολιτική ηγεσία εσκοτίστηκε να το σχολιάσει. Το πρόβλημα της πολιτικής ηγεσίας είναι αν θα βρουν τους 180 ή αν θα βρουν τους 121. Αυτό τους απασχολεί. Το ότι αυτή η χώρα ουσιαστικά χάνεται, ούτε σκοτίζονται ούτε νοιάζονται. Δημοσιεύτηκε η έκθεση της Κομισιόν και τι λέει? Αναγράφηκε στις εφημερίδες: δυστυχώς η χώρα μας εξελίσσεται σε χώρα γερόντων, ανέργων και αντιπαραγωγικών ανθρώπων. Η μείωση του πληθυσμού και η γύραση θα είναι δραματική τα επόμενα χρόνια. Παραθέτει σειρά στοιχείων η έκθεση της Κομισιόν ότι ο πληθυσμός θα μειωθεί, ότι τα παιδιά που είναι έως 14 ετών από το 14,8 θα κατεβεί στο 12%, ότι αυτοί που είναι σε παραγωγική ηλικία που εργάζονται από το 65 θα πάνε στο 54 και το μόνο που θα αυξηθεί θα είναι το προσδόκιμο όριο της ζωής, δηλαδή να έχουμε περισσότερους γέροντες. Αυτό το γεγονός κανείς δεν καταδέχτηκε να το σχολιάσει. Κανείς δεν καταδέχτηκε να το σχολιάσει. Είναι ως να έχει μπει ο λύκος μέσα στο μαντρί, να καθαρίζει τα πρόβατα και οι σοπάνιδες να ασχολούνται σε ποιο χωράφι ο καθένας τους θα πάει να τα βασχίσει. Ποια πρόβατα, τα ανύπαρκτα που θα τα έχει φάει ο λύκος? Αυτό το κατάντημα αυτής της χώρας, φίλοι τηλεθεατές, ούτε η κυβέρνηση το σχολιάζει. Πώς να το σχολιάσει? Αυτό το μόνο που κάνει είναι πώς θα κυνηγάει τους πολυτέχνους. Δηλαδή η αντιπολίτευση πέρα βρέχει. Και μετά τι να εμπιστευτεί κανείς, ποιους να εμπιστευτεί? Γι' αυτό έχει καθιερωθεί η αντιπολίτευση εκεί που έχει καθιερωθεί. Και δεν τους εμπιστεύεται κανένας. Ποιος σοβαρός άνθρωπος θα τους εμπιστευτεί, αφού σε ένα κέριο θέμα που αφορά το μέλλον του έθνους καμία θέση δεν παίρνουν? Να μας πούν τι θα κάνουν. Σκέφτονται να κάνουν τίποτα ή απλώς περιμένουν πότε θα τελειώσει αυτό το έθνος και αυτοί νομίζουν ότι θα ανέμονται την εξουσία? Με τέτοια μυαλά να κοιμούνται. Λοιπόν, φίλοι τηλεθεατές, η μανιάτικη οικογένεια, όπως θα μας πούν και εδώ οι φίλοι μας, ήταν οικογένειες που στην κυριολεξία και κατά τη μεγάλη τους πλειοψηφία ήταν πολύτεχνες. Κύριε Μιχαλακάκο, έχετε ασχοληθεί εσείς ειδικώς με αυτό το θέμα. Πώς ήταν πριν φτάσουμε στο 21 η μορφή της οικογένειας στις μανιάτικες περιοχές, που ήταν και ανυπότακτες και δεν μπορούσε να πατήσει Τούρκος εκεί? Πρώτα απ' όλα να σας ευχαριστήσω για το βήμα που μου δίνετε, να εκφράσω τις απόψεις μου. Και τώρα στο ερώτημά σας. Οι αγώνες του τόπου της περιοχής της Μάνης εναντίον των Οθωμανών ξεκίνησαν αμέσως μετά την πτώση του Μιστρά. Δηλαδή ήδη μετά το 1460, όπου έπεσε ο Μιστράς και ο πληθυσμός μετακινήθηκε σε ορεινότερα και σε πιο απόκρημνα μέρη προκειμένου να προστατευθεί. Σύσσωμες οικογένειες κινήθηκαν από Μιστρά. Υπάρχουν παραδόσεις, για παράδειγμα, όπως οι Καουριάνοι, ας πούμε, μεταφέρθηκαν νοτιότερα για να έχουν μεγαλύτερη ασφάλεια. Κινήθηκαν προς τη Μάνη και οι αγώνες αυτοί οδήγησαν στο να υπάρξει ένα τυπικό άβατο, όπου εκεί μέσα θα μπορούσαν να δημιουργηθεί μια κοινωνία. Η κοινωνία όμως αυτή, καλώς ή κακώς δεδομένων των συνθήκων, οι οποίοι ήταν συνεχείς αγώνες και συνεχείς μάχη για την επιβίωση,
να μην ξεχάσουμε και το οικονομικό κομμάτι, γιατί η Μάνη δεν είναι μια παραγωγική περιοχή ιδιαίτερα. Είναι άγωνη περιοχή. Είναι μια άγωνη περιοχή, είναι απόκρημνη περιοχή. Ακόμα και τα γόνιμα μέρη της, που σήμερα τα βλέπουμε ως γόνιμα, τότε δεν καλλιεργούνταν όλα, διότι ο κόσμος δεν ζούσε κοντά στα λιμάνια της, δεν ζούσε κοντά, ειδικά τα πρώτα χρόνια της τουρκοκρατίας, μέχρι το 1700, όπου είχαμε και μια βενετική, ας πούμε, προστασία, γιατί οι Βενετοί βοήθησαν με κάποιο τρόπο. Ήταν στα ορεινά μέρη, στα ορεινότερα μέρη. Δημιουργήθηκε ένα μιλιταριστικό, θα λέγαμε σήμερα, σύστημα, το σύστημα των πατριών, μια πατριαρχική κοινωνία καθαρά. Τα αρσενικά μέλη είχαν τον πρώτο λόγο, γιατί ήταν αυτοί που ήταν οι κύριοι πολεμιστές. Ας μην ξεχνάμε ότι ούτε πολλά πυροβόλα όπλα υπήρχαν, δεν υπήρχε ευκολία από την πλευρά των γυναικών να συμμετάσχουν έντονα, αν και έχουμε περιστατικά που συμμετέχουν και οι γυναίκες βέβαια. Έχουμε στο ημερολόγιο του γιατρού Παπαδάκη το 1700-1750 αναφέρονται πετροβολίσματα μεταξύ γυναικών από πύργο σε πύργο ή εκ του σύνεγγυς σε εξωτερικούς χώρους και χτυπήματα μεταξύ των οικογενειών, μαζικά εννοώ. Μεταξύ δηλαδή των μανιάτικων οικογενειών. Μεταξύ πλέον των μανιάτικων οικογενειών για το ποιος θα ανέμεται τον λίγο παραγωγικό χώρο. Η δομή όμως, γιατί τα προβλήματα στην ενσωμάτωση στην κοινωνία ξεκινάνε από τη δομή. Αυτό που πρέπει να κατανοήσουμε είναι η δομή. Πώς δομείται η παραδοσιακή μανιάτικη οικογένεια. Η παραδοσιακή μανιάτικη οικογένεια είχε σαν κύριο πυρήνα της τα συγγενικά της μέλη. Την αιματοσυγγένεια, όπως λέμε. Είναι δηλαδή η κοινωνική ομάδα η οποία αποτελούσε τον κορμό της αντίδρασης, είτε αυτός λεγόταν Τούρκος, είτε αυτός λεγόταν πειρατής, είτε αυτός λεγόταν άλλη χριστιανική οικογένεια συντοπίτης. Ήταν η οικογένεια. Και σήμερα ακόμα, αν το καλοσκεφτούμε, όταν υπάρχει μια δυσκολία, όλοι στριφόμαστε πρώτα-πρώτα στην οικογένειά μας. Βασικό κομμάτι της μανιάτικης οικογένειας ήταν, επιμένω σε αυτό, τα αρσενικά μέλη, τα οποία συμμετείχαν στις πολεμικές συγκρούσεις. Μάλιστα τα τελευταία χρόνια της δεύτερης τουρκοκρατίας κάθε οικογένεια μετριόταν σε ντουφέκια, όπως αποκαλούσαν τα αγόρια της οικογένειας. Δηλαδή πόσα ντουφέκια διέθετε Πόσα ντουφέκια διέθετε, τόσο λόγο είχε για να μιλήσει στο χωριό. Μάλιστα. Ήταν απλό το θέμα. Μετρούσαν και τα ντουφέκια δηλαδή. Μετρούσαν τα αγόρια. Ναι. Και εφόσον κάθε αγόρι έφερε και από τον οπλισμό του, είχε μεγαλύτερη ισχύ η οικογένεια στην τοπική κοινωνία. Δεν είχαμε δηλαδή παραδείγματα όπως οι βλάχικες οικογένειες που ανάλογα με τα πόσα πρόβατα έχεις, ήταν μια πιο κτηνοτροφικές κοινωνίες. Εδώ έχουμε και η κοινωνική διαστρωμάτωση αναφερόταν στην οικονομική δύναμη του κτηνοτρόφου. Εδώ έχουμε κοινωνική διαστρωμάτωση που εξαρτάται από την στρατιωτική, θα έλεγα, ας μου επιτραπεί ο όρος, δύναμη που είχε κάθε οικογένεια απέναντι στην κοινότητα. Αυτό που πρέπει να πούμε είναι ότι κάθε οικογένεια, όταν λέμε οικογένεια στη Μάνη, δεν εννοούμε το επίθετο, το επώνυμο. Η οικογένεια, για παράδειγμα, Μιχαλακάκου. Εννοούμε τη γενιά. Η γενιά είναι το λατινικό κλάν, όπως λένε οι Σκοτσέζοι. Δηλαδή, αιματοσυγγενική κλάδη, οι οποίοι ανήκουν σε μια ευρύτερη κοινωνική ομάδα. Μπορούμε να δώσουμε πολλά παραδείγματα πάνω σε αυτό. Να δώσουμε κανένα παράδειγμα. Να πούμε έτσι ένα πιο γνωστό, ας πούμε, μια γνωστή οικογένεια ήταν η οικογένεια Μαυρομιχάλη, η οποία χωρίζεται σε 4 κλάδους, οι οποίοι δεν ήταν και πάντοτε φιλικοί ο ένας με τον άλλον. Ήταν οι Βοηδίδες, οι Κατσίδες, οι Γεωργιάνοι, οι Γιαννιάνοι μάλλον, συγγνώμη, και οι Πιεριάνοι. Αυτοί, ορθάτε το, ήταν 4 κλάδοι, οι οποίοι μάλιστα κάποιοι αναγκάστηκαν να διαμείνουν και σε άλλο σημείο της Μάνης, μετά από εμφύλια διαμάχη της οικογένειας. Συνήθως αυτή η δομή κατέληξε σε σημερινά επίθετα, δηλαδή σε ένα χωριό μπορεί να δούμε 4 διαφορετικά, 5, 6, 7 διαφορετικά επίθετα και όμως να ανήκουν όλοι σε ένα πρόγονο κοινό.
Διότι οι πολυμελείς οικογένειες διεσπείρονταν στο χώρο, κοντά βέβαια, για να ενισχύει η μία την άλλη. Γι' αυτό και έχουμε οικογενειακά χωριά στη Μάνη, πολλούς οικισμούς μικρούς, οι οποίοι είναι οικογενειακοί στην ουσία. Βλέπουμε λοιπόν αυτή τη διασπορά οικογενειών, η οποία όμως αποτελείται από έναν παππού, να το πούμε έτσι, από έναν ημιμυθικό πρόγονο. Για να πούμε, να καταλάβουν και οι τηλεθεατές μας, κύριε Μαριώλη, για να έρθω και σε εσάς. Ναι. Ας πάρουμε μια οικογένεια. Πώς ήταν δομημένη τότε στην Μάνη. Να. Έχουμε ο πατέρας, η μητέρα, τα παιδιά, από εκεί και πέρα. Αυτή, καταρχήν, ας πούμε, την πρώτη οικογένεια, πατέρας, μητέρας, παιδιά. Τι οικογένειες ήταν, από πόσα μέλη απαιτελείται αυτή η οικογένεια και στη συνέχεια πώς γινόταν αυτό το οποίο μας λέει ο κύριος Μιχαλακάκος. Κατά ένα μέσο όρο ξεκινούσαν με βάση τους πίνακες και τους καταλόγους που έχουμε στη διάθεσή μας. Ξεκινούσαν με τουλάχιστον 3 με 4 αγόρια γιους και έναν ανάλογο αριθμό από θυγατέρες. Ήταν πολυμελείς, δηλαδή απαριθμούσαν συνήθως 8 με 10 άτομα σε έναν στενό οικογενειακό πυρήνα. Αυτός ήταν ο συνηθέστερος αριθμός. Από εκεί και πέρα, επειδή ο συγκεκριμένος χώρος του χωριού ήταν περιορισμένος και οι παραγωγικές πηγές επίσης περιορισμένες, αυτό δημιουργούσε βαθμιαία στην εξέλιξη του χρόνου κάποια προβλήματα και ενδεχόμενα συγκρούσεων, ακόμα και μεταξύ των συγγενικών μελών. Δηλαδή αδερφικών οικογενειών, να το πούμε έτσι. Αδερφικών ή πρωτοξάδερφων, ναι, όπως λέμε στη Μάνη. Και εκεί βλέπαμε πραγματικά αυτό που αναφέρθηκε και προηγουμένως ο φίλος συνάδελφος, ο κύριος Μιχαλακάκος. Βλέπουμε και συγκρούσεις πια ανάμεσα σε οικογένειες και όπου συμμετέχουν και γυναίκες. Ας πούμε, μια χαρακτηριστική περίπτωση που συνέβη κάτι τέτοιο ήταν στην παρατενάρια περιοχή, στην περιοχή που λέμε σήμερα Πορτοκάγιο. Είναι μια περιοχή υπό τη μορφή ισθμού εκεί που ελέγχει ένα σημαντικό μέρος της Νότιας Μάνης και το λιμάνι του Πορτοκάγιο που είχε μια σημασία εμπορική για εκείνη την εποχή και στρατηγική, όπου εκεί λοιπόν συγκρούεται η μεγάλη πατριά των Μιχαλακιάνων Βουγιουκλιάνων της Λάγιας με κάποιες άλλες μικρότερες συμμαχικές τους οικογένειες από το χώρο της Λάγιας, με άλλες οικογένειες, με τους Καουριάνους που ήταν εξίσου σημαντικοί, εξίσου ισχυροί, και τους Γρηγορακάκηδες που και αυτοί έχουν αντίστοιχα συνάψει κάποιες συμμαχίες με άλλες μικρότερες οικογένειες του Τενάρου και γίνεται πραγματικά εκεί μια μάχη για τον έλεγχο μέχρι εσχάτων. Συμμετείχαν ακόμα και παιδιά 9-10 χρονών σε αυτά τα περιστατικά που έλαβαν χώρα γύρω στο 1829-1830. Ακόμα και γυναίκες, είναι καταγεγραμμένα τα ονόματά τους δηλαδή. Ήταν σκληρές μάχες επιβίωσης και ελέγχου ζωτικού χώρου. Στην περίπτωση, ας πούμε, των Μαυρομιχαλαίων που αναφερθήκαμε προηγουμένως, είναι χαρακτηριστικό ότι ο κλάδος του Πιέρου Μαυρομιχάλη, ο ένας από τους 4 κλάδους, κατοικούσε στην Αρεόπολη, που τότε ονομαζόταν Τσίμοβα. Ο κλάδος του Πετρόμπεϊ Μαυρομιχάλη έμενε κάτω στο λιμένι, στο λιμάνι δηλαδή της περιοχής. Και αυτό είναι λογικό, γιατί έχοντας το ρόλο του προγενέστερα του καπετάνιου και μετά του Μπέι, ήθελε να ελέγχει και τα θαλάσσια περάσματα. Υπήρχε λοιπόν και μια χωροταξική διαφοροποίηση που είχε τα αίτια της, και τα αίτια ήταν καθαρά οικονομικά, πρακτικά, ελέγχου των πλουτοπαραγωγικών πηγών. Όταν ο χώρος ήταν όμως πολύ στενός και δεν υπήρχαν εναλλακτικές διέξοδοι, τότε πραγματικά υπήρχαν και συγκρούσεις ανάμεσα σε στενές. Να πούμε κιόλας ότι ανάλογα και το πόσο ισχυρή ήταν μια οικογένεια, είχε και περισσότερους πλουτοπαραγωγικούς πόρους. Δηλαδή, αυτό ήταν αλληλένδετο. Ήταν αλληλένδετο. Δεν μπορούσε μια οικογένεια να μην είναι ισχυρή και να μην νέμεται, είτε αυτό λεγόταν λιμάνι, είτε αυτό λεγόταν ένα μαρμαροκοπείο, είτε αυτό λεγόταν
ένα στενό διάσελο που θα μπορούσε να περνάνε υποζύγια, ας πούμε, κάτι έπρεπε να νέμεται. Έναν ελαιόνα νέμονταν κομμάτι της περιοχής. Ας πούμε, η αφορμή για τις αιματηρές συγκρούσεις στους Χάρακες και στο Πορτοκάγιο το 1829, όπως έχει καταγραφεί σε δημόσια έγγραφα, ήταν η διαμάχη για ένα σικόφυτο κτήμα, δηλαδή για σικές. Χύθηκε αίμα για αυτό το πράγμα. Είχε προφανώς πολύ μεγάλη σημασία. Η επιβίωση τους ανάγκαζε ότι πρέπει πάση θυσία να κατέχουν κάποιο μάτι, γιατί τελειώς δεν θα μπορούσαν και να επιβιώσουν. Και αυτό το πράγμα, επειδή λειτουργούσε από βάθος χρόνου, ήταν και αυτό ένα σημαντικός παράγοντας, μαζί και με την ανάμνηση μιας παλιάς αρχαίας σπαρτιάτικης καταγωγής που της έδινε υπερηφάνεια φυσικά, ήταν ένας βασικός παράγοντας, και το αφιλόξενο τοπίο που πρέπει πάντα να είναι σε εγρήγορση για να υπερασπίζονται τα πάτρια εδάφη, παράγοντας αξιομάχου και ιδιαίτερων πολεμικών ικανοτήτων στους ακροβολισμούς, που θα πούμε στη συνέχεια για τα μανιάτικα σώματα, πώς εντάχθηκαν οι οικογένειες και με αυτόν τον τρόπο, τέλος πάντων με τη στράτευση. Ήταν η ικανότητα της στους ακροβολισμούς και στις ενέδρες. Υπήρχε μια εμπειρία πλέον. Είχε όταν λέμε, κύριε Μιχαλακάκο, ακροβολισμούς και ενέδρες, για πείτε μας στην πράξη τι γινόταν. Στην πράξη οι οικογένειες χωρίζονταν σε δύο μεγάλες κατηγορίες, τουλάχιστον στη Μέσα Μάνη, που ήταν ακόμα πιο τα πράγματα μέχρι πρόσφατα πιο σκληρά κοινωνικά και οικονομικά. Δηλαδή δεν υπάρχει έντονη πρωτοπαραγωγική πόρη. Στην πράξη χωρίζονταν σε δύο μεγάλες κατηγορίες, που όπως είπαμε το πλήθος των ανδρών έφερε και την κοινωνική διαστρωμάτωση. Χωρίζονταν σε σοηλίδες και αχαμνόμερους, όπως λέγονταν. Ήταν δηλαδή οι πολυπληθείς οικογένειες και οι μικρότερες οικογένειες. Οι πολυπληθείς οικογένειες λοιπόν, προκειμένου να διαφυλάτουν τα χωρικά τους μέρη, τα χωριά τους, τα κτήματά τους, έχτιζαν τοποθεσίες οχυρές, είτε αυτοί ήταν πύργοι, είτε αυτοί ήταν πυργόσπιτα, είτε αυτοί ήταν βάρδιες όπως λέμε, που είναι μικρές κοντές κοπιές σε κέρια σημεία. Πυργής και μικρή, ναι, σε κέρια σημεία. Σήμερα αν περπατήσει κάποιος στη Μέσα Μάνη, θα βλέπει σε ξεκάρφωτα σημεία, λέει τι δουλειά έχει αυτό εδώ ας πούμε. Και όμως αυτό είχε συγκεκριμένο σκοπό, τη συγκεκριμένη περίοδο να διαφυλάτει ένα πέρασμα, να παρατηρεί ένα παρατηρητήριο, να θέτει σε απαγόρευση την είσοδο κάποιου άλλου. Υπάρχουν ακόμα μέχρι σήμερα οικογενειακά μονοπάτια που δεν επιτρέπεται σε άλλες οικογένειες να περνάνε καν διέλευση, από εκεί απαγορευόταν. Διότι η διέλευση μπορεί να έφερνε κλοπή. Για παράδειγμα, αν ήταν ένα περιβόλι με φραγκοσικές και πέρναγε από δίπλα μονοπάτι, μπορεί να παίρνει τα φραγκόσικα, ας πούμε, που το φραγκόσικο ναι, είναι ευτελές για κάποιον σήμερα, τότε ήταν κομμάτι της επιβίωσης. Ήταν κομμάτι της επιβίωσης. Γιατί δεν είναι τυχαίο να πούμε κάτι και από άποψη λαογραφίας, ότι πριν μαγειρέψουν οι μανιάτες, πριν βάλουν το φαγητό στο τραπέζι, οι παλιοί μανιάτες έβγαζαν τα φραγκόσικα για να ανακόπτουν ένα κομμάτι της πείνας. Διότι σε μια οικογένεια που είχε 8 παιδιά, έπρεπε κάπως να συντηρηθεί. Και να το επίκαιρο κιόλας, ότι φανταστείτε ότι πριν 200 χρόνια έχουμε καταδείξει και σήμερα κάποιες πολυτεχνικές οικογένειες να έχουμε και παρόμοιες καταστάσεις, ας πούμε, ως προς την επιβίωση και τη συντήρηση. Παρόλο ότι θεωρείται κράτος κοινωνικής πρόνοιας. Σε γενικότερες γραμμές πρέπει να πούμε ότι υπήρχε μια μεγάλη περηφάνεια της καταγωγής στις μανιάτικες οικογένειες. Από ποια άποψη? Πέραν του ελεύθερου υπήρχε μια περηφάνεια στο βάθος χρόνου. Όπως σας είπα, κάθε οικογένεια που αποτελείται από ένα επίθετο ανήκε σε μια κοινωνική ομάδα ευρύτερη. Ακόμα και αυτή η κοινωνική ομάδα πολλές φορές γνωρίζουμε τη βυζαντινή της καταγωγή, που μπορεί να έφτανε μέχρι το 1300, 1400 ή και πιο πίσω. Ο λόγος είναι η συμπαγής πληθυσμιακή μορφή της Μάνης για τουλάχιστον από το 1500 και έπειτα. Δηλαδή από το 1500 μέχρι το 1950 δεν έχουμε ξένες εισρωές πληθυσμών μαζικά. Έχουμε μια συμπαγή μορφή
Καθαρά μανιάτικες οικογένειες. Καθαρές οικογένειες, οι οποίες ήρθαν εκεί κυρίως οι περισσότερες μετά την πτώση του Μιστρά, οπότε γνωρίζουμε την καταγωγή τους μέχρι που φτάνει. Μεγάλες οικογένειες που έφυγαν κιόλας από τη Μάνη ήταν η πατριά των Ιατριάνων και των Στεφανοπουλιάνων, οι οποίες κατοικούσαν στο Ήτυλο και γύρω στα 1668-1670 έφυγαν από τη Μάνη πια για άλλες πατρίδες και εγκαταστάθηκαν πολλοί από αυτούς στην Κορσική. Μιας και μιλάμε για αριθμούς, υπήρχαν πατριές που μπορεί να διέθεταν για πάνω από 200-300 μέλη, ας πούμε, για το, για το πόσοι μπορούσαν να είναι, έτσι. 200 και 300 μέλη, καταλαβαίνετε ότι μιλάμε για έναν μικρό χωριό, ας πούμε, και καταλαβαίνετε ότι όλο αυτό είχε την αίσθηση του συγγενικού δεσμού, που σημαίνει αλληλοϊποστήριξη σε δύσκολες καταστάσεις και σε δύσκολες στιγμές. Αυτή η διαδοχή των κοινωνικών ομάδων παρατηρείται και συνεχιζόταν μέχρι και τα τέλη του 1970. Για παράδειγμα, ξέρουμε ότι από την αρχική πατριά, ξέρω εγώ, που υπήρχε, έγινε κλάδος. Έχουμε δηλαδή τις διακλαδώσεις σε μερικές οικογένειες μέχρι πρόσφατα. Και αυτό γινόταν, δηλαδή μέχρι και στα δημοτολόγια μπορεί να δούμε κάποιον με τριπλοαναγραφή, ας πούμε, που αναφέρει το όνομα το δικό του, το επιθετό του δηλαδή, της πατριάς του και της γενιάς του. Δηλαδή αναφέρει όλη τη συνομοταξία επιθέτων. Όλο το γένος, να το Όλο το γένος, ναι. Τώρα αυτές οι οικογένειες, κύριε Μαριόλη, έτσι όπως μας τις περιγράφετε, πώς μπόρεσαν έτσι να ενσωματωθούν μέσα στο νεοελληνικό κράτος, διότι η περιγραφή όπως μας γίνεται από εσάς, βλέπουμε ότι υπήρχε κάτι το ιδιαίτερο στην μανιάτικη οικογένεια που δεν συναντάτε σε άλλες περιοχές της Ελλάδος. Η δύναμη των όπλων, το δέσιμο με το χώρο, με την εκμετάλλευση των πλουτοπαραγωγικών πηγών, η περηφάνεια, τα ιδιαίτερα αυτά έθιμα που έχουμε αναλύσει και σε άλλες εκπομπές, με τη σύγκρια, με το δικαιωμό, με τον νόμο του αίματος, όλα αυτά, πώς τέλος πάντων αυτές οι οικογένειες μπόρεσαν και ενσωματώθηκαν. Να πω καταρχήν ότι έχουμε έτσι πολύ συνοπτικά μέχρι περίπου τα τέλη του 17ου αιώνα, δηλαδή την εποχή που οι Ενετοί καταλαμβάνουν την Πελοπόννησο, έχουμε οικογένειες βυζαντινής προέλευσης που με έναν τρόπο μίνι φεουδαρχικού τύπου δεσπόζουν στην περιοχή της Μεσαμάνης, Νικλιάνοι, Κοντόσταυλοι, Κοσμάδες. Μόνο και τα ονόματά τους παραπέμπουν στη βυζαντινή αυτή η καταγωγή και προέλευση, οι Κοντόσταυλοι ας πούμε. Αυτές οι οικογένειες διασπώνται, μόνο οι Νικλιάνοι καταφέρνουν και μένουν ενωμένοι και συνεχίζουν και μέχρι το 19ο αιώνα και θεωρούνται ισχυροί και αργότερα. Οι υπόλοιπες διασπώνται. Έχουμε φαινόμενα μαζικών μεταναστεύσεων, όπως ανέφερε και ο κύριος Μιχαλακάκος, προς την Τοσκάνη, την Κορσική, μεγάλων οικογενειών που φεύγουν υπό την πίεση των Οθωμανών, κυρίως γίνονταν αυτά, και για τις μεταξύ τους έρηδες. Έχουμε την περίοδο μετά την λήξη της Ενετοκρατίας στην Πελοπόννησο, δηλαδή μετά το 1715 και μέχρι τα τέλη του 18ου αιώνα, όπου εκεί έχουμε ουσιαστικά μάχες μεταξύ αυτών των οικογενειών για τα θέματα που αναφέραμε πριν, δηλαδή για τον έλεγχο του ζωτικού χώρου και μια κάποιου τύπου αναρχία τέλος πάντων ως προς αυτά. Και ερχόμαστε λοιπόν στην περίοδο της Επανάστασης και αμέσως μετά στην Καποδιστριακή και Οθωνική περίοδο, που αυτές οι δομές πρέπει και γίνεται προσπάθεια να ενταχθούν. Αυτό επιτυγχάνεται με κάποιους βασικούς τρόπους, ένας εκ των οποίων ήταν η θεσμοθέτηση από τον Καποδίστρια μέσα στο διοικητικό σχηματισμό του νέου κράτους των δημογεροντιών, δηλαδή οι γέροντες, οι γεροντάδες, τα κεφάλια του κάθε σογιού, θεσμικά πια είναι οι λεγόμενοι χωρικοί δημογέροντες, οι οποίοι αντίστοιχα εκλέγουν και αναδεικνύουν τους επαρχιακούς δημογέροντες, οι οποίοι είναι τα εκτελεστικά χέρια, οι άμεσοι συνεργάτες
του εκάστοτε προσωρινού διοικητή και έκτακτου επίτροπου του Καποδιστριακού κράτους, δηλαδή του σημερινού θα λέγαμε νομάρχη. Ήδη λοιπόν η κορυφή κάθε μεγάλης και σημαντικής οικογένειας εντάσσεται σε έναν κρατικό μηχανισμό, ο οποίος δημογέρων πια έχει αστυνομικά καθήκοντα, έχει καθήκοντα επίλυσης διαφορών αστικού τύπου, δηλαδή προτού καταφύγουν σε ένα δικαστήριο, θεσπίζονται κάποιες ερετοκρισίες, κάποιες διαιτησίες με βάση αυτά τα πρόσωπα, οι οποίοι δίνουν άμεσα λόγο και μισθοδοτούνται προς τις διοικητικές αρχές. Αυτό κατά την άποψή μου ήταν ένα βασικό εργαλείο ένταξης των οικογενειών, γιατί όπου έχουμε τις σημαντικές οικογένειες ακολουθούν και οι μικρότερες. Δηλαδή ουσιαστικά ο Καποδίστριας τους έδωσε τη δυνατότητα να έχουν εξουσία, αλλά εξουσία ελεγχομένη από το κράτος. Ακριβώς. Που προσπαθούσε να δημιουργήσει. Ναι, δεν άλλαξε καν η ονομασία του όρου. Δηλαδή είναι αυτό που ξέρουμε και λέμε δημογέροντας. Το ίδιο πράγμα θεσμοθετείται και υπάρχει και στο καποδιστριακό καθεστώς. Είναι χαρακτηριστικό ότι σε σοβαρές ποινικές υποθέσεις, σε ποινικές αποφάσεις, η έκθεση, το υπόμνημα μιας επαρχιακής δημογεροντίας μπορεί να είναι καταδικαστική και απαλλακτική για κάποιον που έχει τελέσει ακόμα και το αδίκημα της ανθρωποκτονίας. Έπαιζε σημαντικό ρόλο δηλαδή το τι θα πει η δημογεροντία πάνω στο συγκεκριμένο θέμα της ποινικής υποθέσεως. Ακριβώς. Οι οποίοι θεωρούσαν βέβαια, ενταγμένοι μεν στο κρατικό δόμημα, θεωρούσαν ότι λειτουργούν και με βάση τα πατρογονικά τους, με βάση δηλαδή τη συντροφία τους. Το εκλάβαναν έτσι αυτοί. Γιατί συνήθως ήταν μιας ηλικίας μεγάλης που είχαν εικόνες από το αμέσως προηγούμενο χρονικό διάστημα. Αυτό είναι ένας βασικός μηχανισμός. Από εκεί και πέρα κάποιοι ευφυείς έκτακτοι επίτροποι και προσωρινοί διοικητές φρόντισαν έναν μεγάλο αριθμό δραστήριων μελών οικογενειών να τον εντάξουν σε υποδιαμόρφωση στρατιωτικά ή αστυνομικά σώματα στην περιοχή και της Μεσσηνίας και της Λακωνίας. Έχουμε δηλαδή τη σύσταση των πολιτικών φρουρών ή των εκτελεστικών δυνάμεων του εκάστοτε προσωρινού διοικητή, όπου εκεί εντάσσονται και μισθοδοτούνται οι μανιάτες, τα παιδιά, τα πολυάριθμα παιδιά των οικογενειών αυτών. Αυτά στην καποδιστριακή εποχή. Αργότερα επιόθωνα, αυτή η συνταγή εφαρμόστηκε και με επιτυχία πάλι. Δηλαδή έχουμε το σχηματισμό της λεγόμενης λακωνικής φάλαγγας, όπου εκεί αφενός μεν τιμάται η δράση και η προσφορά παλέμαχων αγωνιστών του 1821 και δίδεται και μια μισθοδοσία, όμως έτσι αυτοί οι άνθρωποι τελικά νιώθουν ότι εντάσσονται σε έναν οργανισμό, σε μια στρατιωτική δομή και μπορούν έτσι να συντηρήσουν και τις οικογένειές τους. Έτσι και εμείς ξέρουμε από τις λίστες, τις ονομαστικές της λακωνικής φάλαγγας πώς όλοι αυτοί είχαν τις οικογένειές τους, πόσα παιδιά είχαν. Έχουμε 5 άρενα τέκνα, 4 θήλαια. Αυτά υπάρχουν όλα καταγεγραμμένα. Πόσα από αυτά γεννήθηκαν με περίθαλψη, δηλαδή σε νοσοκομείο, και πόσα από τη ΜΕΑ, τα περισσότερα βέβαια στη συντριπτική πλειοψηφία, έχουν γεννηθεί χωρίς περίθαλψη. Υπάρχουν καταγεγραμμένες λεπτομέρειες. Έχουμε πέρα από το σχηματισμό της λακωνικής φάλαγγας, έχουμε και το σχηματισμό 2 ταγμάτων μανιάτικων, ελαφρών ταγμάτων ακροβολιστών. Όλα αυτά γύρω στο 1836-1837, με επιπλέον αριθμό στρατευσίμων, στρατιωτών, υπαξιωματικών και αξιωματικών. Έχουμε δηλαδή έναν σεβαστό αριθμό ανθρώπων που εντάσσονται σε δομές. Έτσι, αυτοί οι μηχανισμοί έχουν μια μαζικότητα. Από εκεί και πέρα φυσικά δημιουργούνται οι εκάστοτε δήμοι, οι εκάστοτε κοινότητες, επιόθωνα, όπου εκεί αναδεικνύονται δήμαρχοι, οι δημοτικοί αστυνόμοι ή δημοτικοί εισπράκτορες, με αξιώματα δηλαδή, που τα ονόματά τους τα γνωρίζουμε από τα ΦΕΚ εκείνης της εποχής. Διορίζονται άνθρωποι οι οποίοι δεν ήταν άγνωστοι, δεν ήταν τυχαίοι, ήταν άνθρωποι οι οποίοι είχαν οικογένειες μεγάλες στο πλάι τους. Οπότε λειτουργούσε ένας μηχανισμός ένταξης με επιτυχία.
και έτσι πιστεύω ότι με τη συμβολή και του δαιμόνιου Φέβερ, του Βαβαρού ταγματάρχη, έτσι πιστεύω ότι μπόρεσε να περιοριστεί και το αίσθημα αυτό της εξεγερτικότητας. Και ουσιαστικά της αναρχίας και της όταν πια τέθηκαν ζητήματα φορολόγησης. Ναι, διότι είχαν να κάνουν με τους δικούς τους. Δεν είχαν να κάνουν με κάποιους που ήταν τρίτοι ως εξουσία. Η εξουσία ήταν από τους ίδιους. Και έπρεπε να δίνουν λόγο. Βέβαια. Πολύ σωστά. Βέβαια, ο συνάδελφος. Και έπρεπε να δίνουν λόγο στους ίδιους τους δικούς τους που ήταν επικεφάλης. Δεν μπορούσε να κάνει ο καθένας ότι το κατέβαινε και να υπακούει στον επικεφαλής. Και ο επικεφαλής ως εξουσία ήταν ενταγμένος μέσα στο κράτος. Αυτό είναι πολύ εύστοχο που λέτε και το παράδειγμα το κλασικό είναι ότι όταν ο Καποδίστριας θέλησε να ελέγξει τη μαυρομιχαλική στάση το 1830-31 στο λιμένι, θέλησε κατά πρώτον τα ένοπλα σώματα που θα συσταθούν για να αντιμετωπίσουν αυτό το φαινόμενο να είναι από ντόπιους μανιάτες καθεστωτικούς και όχι από τρίτες δυνάμεις που θα έρχονταν από τη Ρούμελη, ας πούμε. Διότι οι τρίτες δυνάμεις θα θεωρούνται εντελώς εχθρικές. Και πλέον όλοι οι μάνοι θα εξεγείρετο. Ναι, θα συνενώνονται όλοι μαζί. Ενώ με τους ίδιους τους μανιάτες δεν ήταν εύκολο και οι άλλοι να έρχονται σε αντιπαράθεση. Με το γείτονα. Με το γείτονα ήταν δύσκολο. Και εκεί βεβαίως δεν ήταν αυτός σκοπός. Δηλαδή ο ίδιος ο Καποδίστριας μέσω των επιτρόπων του και των εκτελεστικών οργάνων τόνιζε αυτό, ότι πρέπει να ενταχθείτε διότι πλέον θα είσαστε εσείς οι κύριοι των παραγωγικών σας πηγών, του λαδιού, του βελανιδιού, του κάικιου. Δεν θα είναι ο μπέις. Υπήρχαν οικονομικές αλλαγές προς όφελος των λαϊκών στρωμάτων. Και γι' αυτό επιχειρήθηκε και έγινε με τον τρόπο που έγινε όλη αυτή η διαδικασία. Τι έγινε με την εξέγερση? Η εξέγερση... να το πούμε για την ιστορία. Η εξέγερση όταν πια έδειξε να ελέγχεται, και, δηλαδή το Σεπτέμβριο του 1831, με μια συγκεκριμένη μερίδα σημαντική να έχει πια καποδιστριακή στάση, τότε δυστυχώς τα πράγματα οδηγήθηκαν σε μια πολύ μεγάλη όξυνση που θεώρησαν ότι η μόνη λύση πια θα είναι η δολοφονία του. Φυσικά με την καθοδήγηση των ξένων δυνάμεων και των Γάλλων κυρίως. Δόθηκε αυτή δυστυχώς η λύση που επηρέασε την ιστορία της πατρίδας μας ευρύτερα. Να πούμε λίγο ότι μετά την Επανάσταση βέβαια ο συνάδελφος ο Δημήτρης ο Μαριόλης έθεσε το καποδιστριακό σχέδιο, γιατί ο Καποδίστριας είχε βαθιά δημοκρατικά αισθήματα, στο επίπεδο του οράματος. Ωστόσο, πολλές φορές το όραμα δεν πετυχαίνει πάντα, δεν εφαρμόζεται, ειδικά όταν είσαι και κάπως οπαδός της φωτισμένης δεσποτείας, όπως το λένε οι περισσότεροι ιστορικοί. Δηλαδή, θες να περνάνε και τα πράγματα λίγο από τα χέρια σου. Αρκετές οικογένειες είτε αδικήθηκαν, είτε παραγωνίστηκαν στο κομμάτι της πίτας, της εξουσίας. Ναι. Στο κομμάτι της πίτας της εξουσίας ή των αποδοχών. Για παράδειγμα, έχω φέρει την αναφορά του Γενοβέλη, του Επίτροπου Μεσσηνίας και Λακωνίας, που στέλνει στον Καποδίστρια γράμμα που του λέει ότι οι τρεις πρώτες οικογένειες της Μάνης, Τζανετάκηδες, Μούρτζινος και Μαυρομιχάλε, βρίσκονται σε πλήρη ένδια. Δεν έχουν ούτε για τα απαραίτητα. Κάντε κάτι γιατί θα έχουμε αντιδράσεις σκληρές. Αυτά το 1828, δηλαδή χρόνια πριν, πριν τη στάση στο λιμένι, είχαν δημιουργηθεί εντάσεις σε επίπεδο τοπικό. Δηλαδή υπήρχαν παράπονα. Τα παράπονα γιγαντώθηκαν, φτάσανε στο σημείο ο Κατσής Μαυρομιχάλης να παίρνει τους τελωνιακούς δεσμούς, όπως δεν το έκανε, αλλά ως αδερφός του Μπέι το έκανε κατά την τουρκοκρατία και τα παίρνανε από εκεί, το έκανε εις βάρος του κράτους πλέον. Ναι. Και γυρνάει και λέει του τελώνει, δεν στα παίρνω δυναστικός με τσαμπουκά, στα παίρνω δικαιωματικός, διότι δεν έχω να ζήσω. Δηλαδή έφτασε στο σημείο να χτυπηθεί με τους τελωνιακούς υπαλλήλους και να τους πάρει τα χρήματα του εκτελονισμού, διότι ακόμα και πια η οικογένεια Μαυρομιχάλη, τα παιδιά των Μπέιδων δεν είχαν δεύτερα ρούχα να φορέσουν, όπως το αναφέρουν πολλές πηγές. Είχαν φτάσει σε μια ένδυα.
Δυστυχώς. Ναι. Πιστεύω ότι το δεν έχω να ζήσω το όριζαν με τα μέτρα της προεπαναστατικής εποχής. Αυτό πήγα να πω. Με τα μέτρα τα δικά τους. Με τα μέτρα τα δικά τους. Νομίζω δηλαδή. Διότι είχαν μείνει 70 μέλη, αλλά είχαν 67 υπηρέτες. Μα έχεις 67 και 70. Να ζήσουμε άλλους 70 είναι πολύ διαφορετικό. Ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Εν τω μεταξύ είχαν χάσει γύρω στα 50 άτομα στην Επανάσταση. Είχαν μείνει αρκετές χήρες, ορφανά, δηλαδή υπήρχε και αυτό το κομμάτι. Αλλά όχι όπως και τα παρουσίαζαν. Τα παρουσίαζαν λίγο υπερβολικά ως προς τα έξοδα. Ναι, τα έξοδα ήταν πολλές φορές όχι υπερτιμημένα, διαφορετικά από όσο θα έπρεπε να είναι για ένα νεοελληνικό κράτος το οποίο έχει βγει από πόλεμο. Βέβαια, διότι άμα έχεις 70 ανθρώπους στην οικογένειά σου, δεν μπορείς να σε υπηρετούν άλλοι 67, διότι και οι 67 πρέπει να επιβιώσουν κι αυτοί. Βέβαια, μην ξεχνάμε ότι ο κυβερνήτης προσπάθησε να ικανοποιήσει και να εντάξει τις αξιώσεις όλα αυτά. Δηλαδή τον ίδιο τον Πετρόμπεϊ τον διόρισε εξ αρχής στη Γερουσία και στο Πανελλήνιον με έναν μισθό. Έγιναν δηλαδή προσπάθειες. Απλώς δεν επαρκούσαν προφανώς τα χρήματα στο μέτρο που υπήρχαν από τις συγκεκριμένες απαιτήσεις. Και οι ίδιοι Μαυρομιχαλαίοι τον δέχθηκαν στην αρχή τον Καποδίστρια, θέλησαν να έρθει ο Καποδίστριας και αντέδρασαν στις νησιωτικές, γιατί οι νησιώτες στην αρχή, ειδικά η οικογένεια Κουντουριώτη, ειδικά η οικογένεια Κουντουριώτη, οι Ιδραίοι, διαφώνησαν, πολυμελή οικογένεια και εκείνη, αλλά εκείνη κυρίως είχε ρίξει όγκο στο χρήμα που δαπάνησε, γιατί όντως δαπάνησε, είναι η οικογένεια με το περισσότερο χρήμα που δαπανήθηκε το περισσότερο χρήμα στην Επανάσταση. Δεν ήθελαν κάποιον σαν τον Καποδίστρια για τους δικούς τους πολιτικούς φυσικά λόγους. Η οικογένεια Μαυρομιχάλη τον είχε ζητήσει, μάλιστα τον είχε συναντήσει από την αρχή ο μελλοντικός δολοφόνος, ο Γιωργάκης Μαυρομιχάλης. Βέβαια, οι απαιτήσεις είναι ανάλογες του καιρού. Αν ο καιρός είναι δύσκολος, δεν μπορούμε να έχουμε και υπερβολικές απαιτήσεις ή και δίκαιες ακόμα. Ακριβώς είναι έτσι όπως το λέτε, διότι ο Καποδίστριας προσπαθούσε να φτιάξει ένα κράτος εκ του μηδενός, από το χάος εκεί. Συνεπώς, οι απαιτήσεις των οικογενειών ότι παίνονται, το παίνονται έχει μια σημασία που κανείς θα πρέπει να εξετάσει. Όταν λες παίνονται, τι εννοείς? Δεν περνούσες καλά όπως ήσουν πρώτα, που ήσουν ασύνδετος, ό,τι ήθελες έπαιρνες, άρπαζες, έκανες και βολευόσουνα και είχες και τους υπερέτες σου. Τώρα η κατάσταση δεν είναι όπως ήταν πριν. Θα πρέπει και οι ανάγκες σου κάπως να συμμαζευτούν, να περιοριστούν. Έτσι δομημένο το καθεστώς βέβαια. Ναι, έτσι ήταν. Ακόμα και για τις χήρες και τα ορφανά ήταν δύσκολο να αποπληρωθούν σε επίπεδο όλης της επικράτειας, διότι δεν υπήρχαν έσοδα. Και ούκαν λάβεις παρά του μη έχοντος, όπως λέει και η φράση. Δεν μπορούσαν να αποδοθούν σωστά αυτά που έπρεπε να αποδοθούν. Αργότερα βλέπουμε, επί οθονικής έτσι, υπήρχε μια καλύτερη αντιμετώπιση προς όλους δηλαδή, όχι μόνο για τους μαύρους. Σιγά σιγά το κράτος αποκτήσε δομές. Τι σημαίνει δομές? Εφορίες, σχολεία, νοσοκομεία, κλινικές, τα πάντα. Άρχισε να οργανώνεται σαν κράτος. Και όχι ένα τεράστιο πεδίο μάχης, γιατί αυτό ήταν η Ελλάδα το 1831, το 30-31 ήταν ένα τεράστιο πεδίο μάχης, ακόμα μάχες δύναμη. Και δεν μπορούσαν να υπάρξουν και οι δίκαιες ακόμα, εγώ θα έλεγα, απαιτήσεις κάποιων. Να ικανοποιηθούν. Βέβαια, δεν μπορούσαν να ικανοποιηθούν. Επίσης, άλλωστε ο ίδιος ο Καποδίστριας είχε πει και στους υπουργούς και τα λοιπά ότι δεν μπορεί. Αφού και ο ίδιος έδινε μισθό. Ναι, ο ίδιος δεν έπαιρνε μισθό και όφελα να παραδειγματιστούν και από τον ίδιο. Ναι. Και ότι δεν μπορεί να πάρετε αυτά τα οποία πράγματι θα άξιζε, αλλά βάσει αυτών των οποίων έχει το κράτος, βάσει αυτών και εσείς θα πληρώνεστε. Και πέρα των μαθημένων τους καταναλώσεων, πρέπει να μπούμε και λίγο, εγώ εκεί επιμένω, στην ψυχοσύνθεση των μανιάτικων οικογενειών. Δηλαδή, ήρθε ένας φερτός 50 χρονών να δικεί στην Ελλάδα. Αυτό ήταν που τους είχε κακοφανεί, δεν γνώριζε την τοπική πραγματικότητα και επίσης, από τη μια πλευρά έχουμε ανθρώπους που αποφάσιζαν με τη γεροντική. Η γεροντική ποια ήταν? Ήταν το ανώτατο συμβούλιο των ανδρών κάθε πατριάς, κάθε γενιάς, που αυτοί έβγαζαν τις αποφάσεις στον τόπο τους. Όταν έχουμε τώρα μια κεντρική εξουσία που θα παίρνει τις αποφάσεις στον τόπο σου, για το πού θα βγει ένας δρόμος, για το πού θα
ποιος θα συλληφθεί, ποια θα είναι η ποινή και όχι πια ο νόμος του ισχυρού, έχουμε μια σύγκρουση παρελθόντος και μέλλοντος. Δηλαδή πρέπει να τη δούμε σε πιο σφαιρική τη σύγκρουση Μαυρομιχαλίων και Καποδίστρια. Δεν είναι απλά δεν μου κάνεις τα χατήρια και σε σκοτώνω. Υπήρχαν και άλλες προεκτάσεις κοινωνικές. Ναι, οι Μαυρομιχαλίες συνηθισμένοι να ασκούν εξουσία. Και αυτό, ναι, φυσικά. Ήρθε μια στιγμή που αυτή η εξουσία δεν ήταν να ασκείται μόνο στη Μάνη. Ναι. Η εξουσία έπρεπε να ασκείται σε ένα ευρύτερο χώρο που λεγόταν ελεύθερο ελληνικό κράτος, όσο μικρό και αν ήταν. Και αυτό το ελεύθερο ελληνικό κράτος, αυτοί με την οτροπία που είχαν, ήθελαν να παίρνουν οι ίδιοι τις αποφάσεις. Ήθελαν να συμμετέχουν κατά κόρον. Ναι, ήθελαν να συμμετέχουν κατά κόρον. Αποφασιστική γνώμη στις αποφάσεις. Αλλά αυτό, όπως ήταν επόμενο, δεν ήταν εύκολο να γίνει. Και η προσπάθεια να τους εντάξει μέσα στο κράτος ήταν πάρα πολύ σημαντική. Διότι αν δεν γινόταν αυτό, ήταν αμφίβολο ότι οι εξελίξεις θα είχαν υπάρξει. Και φυσικά δεν μιλάμε μόνο για την οικογένεια Μαυρομιχάλη, έτσι. Να πούμε ότι πολλές οικογένειες μετέπειτα, όχι τόσο επί Καποδίστρια, επί Βαβαρών, όταν τέθηκε το θέμα της φορολογίας, που σήμερα είναι κάτι που το θεωρούμε σε όλα τα κράτη και σε όλα δίκαιο και μπορούμε να πούμε βασικό όργανο λειτουργίας ενός κράτους. Χωρίς την φορολογία δεν μπορεί να υπάρξει ένα... Για το Μέσο Μανιάτη που δεν φορολογείτο. Πού να το δεχθεί. Του φαινόταν, ειδικά μετά το δεκαετή αγώνα, που υπήρχαν και πολλά θύματα από κάθε οικογένεια και τα χωράφια είχαν μείνει όλα καλλιέργητα, υπήρχε μια οικονομική παρακμή άνευ προηγουμένου στη Μάνη. Στην οποία είχαν ζητήσει τη λεγόμενη δεκαετία, από τον Όθωνα πια, αν θυμάμαι καλά, έτσι. Ναι. Δεκαετή φοροαπαλλαγή δηλαδή, μέχρι να αρθοποδήσουν οικονομικά. Και μάλιστα αυτό δεν ικανοποιήθηκε. Και θα παρατηρήσουμε πάρα πολλές οικογένειες να αντιδρούν, να κλείνονται στους πύργους τους, να χτυπιούνται με βαβαρικά στρατεύματα. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, χαρακτηριστικότατο, η οικογένεια Σκυλακάκη στην Κίτα, όπου υπάρχει ολόκληρο τραγούδι για το τι έγινε. Πρόσωπο θρύλος. Ο Γιώργαρος ο Σκυλακάκης πραγματικά. Πήγαν οι Βαβαροί, πήγε ο ίδιος ο Φέδερ, που ήταν ο βασικός αξιωματικός των Βαβαρών, με βαβαρικό στρατό, να συλλάβει τον υπέτειο της αντίδρασης στη φορολογία, που κάτι τέτοιο σήμερα θα ήταν κάτι τρελό, έτσι. Αντέδρασε, κλείστηκε στον πύργο του, κανονιοβόλησε, γιατί πολλοί πύργοι είχαν και κανόνια. Η οικογένεια Σκυλακάκη ήταν ισχυρή οικογένεια και παλαιά οικογένεια. Ανήκε στην γενιά των Λιάνων, στο γένος των Νικλιάνων, βυζαντινή οικογένεια. Και χτυπήθηκε με τους Βαβαρούς, τελικά κατεδάφισαν τον πύργο, μαζί με τους ενίκους μέσα, συνέλαβαν το Σκυλακάκι, και στο δρόμο για την Τρίπολη τον εκτέλεσαν τελικά. Λένε ότι δραπέτευσε, άλλοι λένε δεν ξέρουμε ακριβώς τι έγινε στο... Επίσημα έχει καταγραφεί ότι πηγαίνοντάς τον από την Τρίπολη προς τον Ναύπλιο για να πάει στο εκεί κακουργοδικείο να δικαστεί, εκεί αποπειράθηκε να δραπετεύσει και τον σκότωσαν κατά την απόπειρα αυτή. Τώρα τις συνθήκες... Ναι, δεν μπορούμε να γνωρίζουμε. Λέμε τι έχει καταγράψει. Και αυτό αναμολογούσαν την αλήθεια. Και δεν έλεγαν κάτι το οποίο θα ήταν υπέρ τους και τα λοιπά. Αλλά και στο μυρολόι το σχετικό που έχει σωθεί για το Σκυλακάκι, το παράπονο της αυτής που το λέει τέλος πάντων, είναι ότι στην πολιορκία του πύργου και στην επίθεση συμμετείχαν και μανιάτες οθονικοί πια. Αυτό έχει να κάνει με αυτό που είπαμε προηγουμένως. Νομίζω ήταν και μέλη της οικογένειας Μαντούβαλου. Ότι ήδη έχουμε ενταγμένους ανθρώπους που πλέον λειτουργούν σε αυτό το συγκεκριμένο γρανάζι. Μέσα στο κράτος. Της ίδιας πατριάς. Και ακόμα και της ίδιας πατριάς. Είναι ένα στοιχείο που δείχνει ακριβώς αυτή την μετεξέλιξη. Αυτό. Φίλοι τηλεθεατές, δυστυχώς φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής με τους φίλους νεαρούς λάκωνες επιστήμονες. Παρακολουθήσετε μία εκπομπή για το πώς αυτές οι οικογένειες των Μανιατών, οι παραδοσιακές οικογένειες,
οι πολύτεχνες ουσιαστικά όλες οι οικογένειες των Μανιατών εντάχθηκαν μέσα στο νεοελληνικό κράτος χάρη στη μεγαλοφία του Καποδίστρια και τον εν συνεχεία διαδόχος τους. Να του ευχαριστήσω και τους δύο νεαρούς και τον κύριο Μαριώτη. Και εμείς σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, φίλοι τηλεθεατές. Καλό σας βράδυ. Ευρωπαϊκό Κέντρο Μονώσεων.